Από το 2012 που βγήκε ο πρώτος δίσκος και παίξαμε με τους Lynyrd Skynyrd σε αυτό το φοβερό live που είχαμε κάνει, κάποια πράγματα αλλάξανε και με το που μπήκαμε να ηχογραφήσουμε το δεύτερο δίσκο, το Voodoo, που μόλις κυκλοφόρησε, ο Νίκος ο Μελάς, ιδρυτικό μέλος της μπάντας και πολύ φίλος, αναγκάστηκε και αποχώρησε από την μπάντα για προσωπικούς λόγους, οπότε μείναμε χωρίς τραγουδιστή και με ένα δίσκο γραμμένο. Μπήκαμε σε μια διαδικασία αναζήτησης νέου τραγουδιστή. Δοκιμάσαμε πολλά παιδιά, εξαιρετικούς μουσικούς όλοι και καταλήξαμε να επιλέξουμε το Ρωμανό. Από το soundtrack με βρήκε ο Βασίλης. Μου στείλε ένα μήνυμα, ψάχνω ένα τραγουδιστή, οπότε μου είπε να περάσω να δοκιμάσουμε ένα-δύο τραγούδια, να δούμε πώς θα πάει. Ο Βασίλης με είχε δει live με μια άλλη μπάντα που παίζαμε progressive metal. Οπότε με είχε δει σε ένα μαγαζί και με είχε βάλει, από ό,τι κατάλαβα, σε μια λίστα με άλλα 200 άτομα. Πήγα, κάναμε τη δοκιμή. Πήγε πολύ καλά. Και από εκεί και πέρα κάναμε άλλο ένα δοκιμαστικό σε ένα στούντιο λίγο πιο ελεγχόμενη κατάσταση. Κάναμε μια ηχογράφηση δοκιμαστική να δούμε πώς θα πάει. Και ήταν σχετικά άμεσο. Από εκεί δέσαμε αρκετά, το προχωρήσαμε κατευθείαν. Ο Ρωμανός μπήκε σε μια διαδικασία δύσκολη, γιατί έπρεπε να ηχογραφήσει ένα δίσκο που ήταν ήδη γραμμένος και ήταν γραμμένος πάνω στα πατήματα ενός άλλου τραγουδιστή. Ήταν ωραία, ήταν αρκετά ζώρικο σε διαδικασία, γιατί οποιαδήποτε φωνητικά γραφόντουσαν πάνω στα ήδη υπάρχοντα κομμάτια, θα έπρεπε να προσαρμόσω εγώ το στυλ μου και τη φωνή μου πάνω σε αυτά. Οπότε δεν υπήρχε χώρος για αλλαγές πάνω στο ήδη υπάρχον υλικό. Επίσης, εκείνο τον καιρό ήμουν άρρωστος, οπότε αυτό δεν βοήθησε καθόλου. Αλλά ευτυχώς έχει γίνει πολύ καλή δουλειά από πριν και με τις ηχογραφίες των οργάνων. Και στο στούντιο με τον Γιώργο το Φλωράκη έγινε πολύ καλή δουλειά και από τεχνική άποψη και από προσωπική άποψη. Δηλαδή, δέσαμε ωραία, κάναμε καλή συνεργασία. Οπότε τελικά νομίζω το αποτέλεσμα βγήκε αρκετά καλό. Ο Ρωμανός, λόγω του νεαρού της ηλικίας του, μην ξεχνάμε ότι είναι ένα παιδί 25 χρονών, φέρνει αυτό το driving που χρειάζεται ένα rock συγκρότημα, το οποίο αυτό αποτυπώνεται και στο δίσκο, αλλά ακόμα περισσότερο αποτυπώνεται και στο live. Εξαιρετικός μουσικός, έχει απόλυτη αντίληψη των πραγμάτων, φοβερά έξυπνος και εξωτερικής, πάρα πολύ καλό παιδί, το οποίο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για ένα συγκρότημα, γιατί είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Μια μπάντα με 5 διαφορετικούς ανθρώπους που πρέπει να είναι ένα. Αυτό το οποίο φέρνει συγκεκριμένα είναι μια καινούρια ενέργεια, πάρα πολύ όριμη για την ηλικία του και για την μπάντα αυτό το πράγμα λειτουργεί απίστευτα καλά. Στο live βλέπουμε έναν άνθρωπο ακούραστο, αγέροχο, γιατί εμείς είμαστε λίγο μεγάλοι πλέον για αυτό το πράγμα. Αστείευομαι. Ο δεύτερος δίσκος προσεγγίστηκε από την αρχή τελείως διαφορετικά. Δεν θέλαμε να φύγουμε τελείως από τον πρώτο όσον αφορά το θέμα της παραγωγής. Και στον πρώτο δίσκο είχαμε αποφασίσει ότι θα υπάρχει ένα modern approach, αλλά θέλαμε να παραμείνει και λίγο vintage. Έτσι λοιπόν κάναμε και στο δεύτερο δίσκο. Δηλαδή οι ηχογραφήσεις ήταν τελείως vintage, ήταν τελείως φυσικά όλα και θέλαμε πάλι να κρατήσουμε αυτή τη vintage έτσι, πινελιά, αλλά το mastering και η όλη αισθητική να είναι αρκετά modern. Συνθετικά όμως το προσεγγίσαμε τελείως διαφορετικά. Υπάρχει νομίζω πολύ περισσότερος πειραματισμός στο δεύτερο δίσκο. Υπάρχουν και κομμάτια τα οποία είναι λίγο πιο ατμοσφαιρικά, λίγο πιο μυστηριώδη. Υπάρχουν και κομμάτια τα οποία πάνε τελείως προς την άλλη μεριά, προς το πιο βαρύ ήχο. Και στο ενδιάμεσο γενικότερα υπάρχει αρκετός πειραματισμός. Οπότε πιστεύω το αποτέλεσμα είναι αν μη τι άλλο πιο ποικιλόμορφο, πιο ενδιαφέρον, έχει περισσότερα να πει. Το καλό με αυτή την μπάντα και για μένα στο να μπορώ να εκφραστώ μέσα από την μπάντα είναι ότι
μπορεί να πιάσει πολλά είδη μουσικής. Δεν σε φρενάρει πουθενά από άποψη έκφρασης. Ό,τι γουστάρεις μπορεί να το παίξεις. Γι' αυτό δεν μπορώ να την κατατάξω σε μια φάση στην ελληνική σκηνή. Προφανώς δεν ξέρω και ποιες μπάντες παίζουν κάτι ανάλογο. Σκεφτόμουν πολλές φορές ότι μπορούμε να παίξουμε και σε ένα heavy festival και σε ένα, όπως παίξαμε blues festival, που ο κόσμος ήταν παραπάνω από ενθουσιώδης, ας πούμε. Σε αυτό το δίσκο τουλάχιστον ήμασταν πολύ free ό,τι μας εκφράζει να το αποτυπώσουμε. Το Stay ήταν ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια του δίσκου και ήταν μια ιδέα του Γρηγόρη του Αποστολόπουλου, του δεύτερου κιθαρίστα. Μουσικά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι, με πολύ ωραίες μελωδίες. Νομίζω ότι είναι ένα τραγούδι το οποίο θυμίζει παλιά πράγματα και επειδή είμαστε και κιθαρίστες, κιθαριστικά μας καλύπτει απόλυτα γιατί είχαμε πάρα πολύ χώρο να παίξουμε και να φτιάξουμε όμορφα πράγματα. Το voodoo, το ομώνυμο, πιστεύω ότι ξεχωρίζει. Είναι ένα αρκετά πιο ατμοσφαιρικό κομμάτι, αρκετά πιο μυστηριώδες κομμάτι. Επίσης έχει από τις αγαπημένες μου ιδέες μουσικά μέσα στο δίσκο. Το The Wood is Blowing είναι ένα κομμάτι που θυμίζει Eagles, αλλά θυμίζει και πολύ Lynyrd Skynyrd από τα καινούργια τους. Επίσης ήταν μια ιδέα του Γρηγόρη, ένα όμορφο κομμάτι που πραγματικά εμένα μου βγάζει μια απίστευτη χαρά, ένα απίστευτο joy όταν το ακούω και πόσο μάλλον όταν το παίζουμε και live.